Περάσουμε στο επόμενο θέμα, όπου στις 3 αλλά και 4 Οκτωβρίου ο Μελισσοκομικός Σύλλογος Νομού Ροδόπης στο Κεντρί θα πραγματοποιήσει έκθεση στην κεντρική πλατεία της Κομοτηνής. Κύριε Πρόεδρε, ένας νέος σύλλογος από το Μάρτιο, όπως μας είπατε, για το νομό Ροδόπης, και να δούμε λιγάκι το πώς ξεκινήσατε. Στην περιοχή μας υπήρχε ένα θεσμικό κενό. Λοιπόν, δεν υπήρχε Μελισσοκομικός Σύλλογος και αποφασίσαμε να καλύψουμε αυτό το κενό. Μαζευτήκαμε μια παρέα δυναμικών μελισσοκόμων και οργανώσαμε την πρώτη παρέα, η οποία με βάση αυτήν στήθηκε ένας πυρήνας και μια προσπάθεια ενημέρωσης προς όλους τους μελισσοκόμους του νομού Ροδόπης, ανεξαρτήτου θρησκεύματος, φύλου, ηλικίας, ιδιότητας ή αριθμό μελισσοκόμων. Πραγματοποιήσαμε την πρώτη γενική συνέλευση στις 20 Ιανουαρίου και στις 15 Μαρτίου πήρε σάρκα και οστά η σκέψη μας. Πολύ ωραία. Μέχρι στιγμής πόσα είναι τα εγγεγραμμένα μέλη σας σε μελισσοκόμους? Είμαστε 72 και σήμερα το πρωί γράψαμε τον 73ο. Θεωρούμε ότι έχουμε μια δυναμική. Ο μέσος όρος ηλικίας των μελισσοκόμων είναι κοντά στα 30-35. Οπότε αυτό δείχνει και μία άλλη τάση. Πολύ ωραία. Και επόμενο βήμα του συλλόγου σας είναι η εκδήλωση που θα πραγματοποιήσετε στην κεντρική πλατεία της Κομοτηνής. Διήμερη εκδήλωση, αν δεν κάνουμε λάθος. Θα είναι η πρώτη μας γιορτή, η οποία γιορτή θα πλαισιωθεί από μεγάλο γκάμα δραστηριοτήτων. Θα προσπαθήσουμε με κύριο άξονα την ενημέρωση. Η ενημέρωση θεωρούμε ότι είναι πρώτιστο, γιατί η καταστολή πλέον δεν έχει νόημα. Πάνω σε αυτό μιλάω για καταστολή. Είχαμε και ένα άσχημο επεισόδιο πριν 2 μέρες. Ένας ασυνείδητος συμπολίτης μας, προφανώς, μπορεί να είναι και έξω από τον νομό Ροδόπης, δηλητηρίασε 10 μελισσοσμήνη στην περιοχή των Συμβόλων προς την Νηφαία, με φυτοφάρμακα. Αυτό μας έχει προβληματίσει, αλλά θα μας κάνει πιο δυνατούς. Λοιπόν, μέσα στη γιορτή θα προσπαθήσουμε όλους τους συμπολίτες μας να τους δείξουμε την εξαιρετική ποιότητα μελιού που διαθέτει ο νομός Ροδόπης και η Θράκη. Με αφορμή αυτό να σας πω ότι η έρευνα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου μας δείχνει ότι το 52% του φυτικού βασιλείου της Ελλάδος φύεται στη Θράκη. Οπότε έχουμε να αναδείξουμε ένα ανθόμελο εξαιρετικής ποιότητας και άλλα μέλια, αλλά πιστεύουμε ότι το ανθόμελο θα είναι έχμη του δώρατος. Στην έκθεση θα δώσουμε την ευκαιρία σε όλους τους επισκέπτες να δοκιμάσουν όλα τα μέλια όλων των παραγωγών. Μέχρι στιγμής έχουμε γύρω στις 16-17 συμμετοχές παραγωγών που θα εκθέσουν. Θα έχουμε και ένα περίπτερο αρκετά μεγάλο και πλούσιο για το σύλλογο, στο οποίο θα έχουμε πάρα πολύ έντυπο υλικό. Έχουμε οργανώσει και διάφορα σποτ με πλαστικοποιημένες δράσεις και προβληματισμούς για τους μικρούς φίλους που θα έρθουν, τους οποίους έχουμε καλέσει μέσω της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Καλεσμένοι μας είναι και ο Σύλλογος Αγίων Θεοδόρων. Θα μας συμπαρασταθεί και ο Σύλλογος Καρκινοπαθών Δύναμη Ψυχής. Ευελπιστούμε να πάνε όλα καλά, να ζητήσουμε από εβδομάδα αν υπάρχει δυνατότητα να κάνουμε και μια εθελοντική αιμοδοσία από τους ίδιους μελισσοκόμους και γιατί όχι και από τους υπόλοιπους φίλους που θα επισκεφθούν. Και ο κύριος σκοπός μας θα είναι η ενημέρωση. Και μια καλή ευκαιρία οι συμπολίτες μας να ενημερωθούν τόσο για το μέλι, αλλά και να το δοκιμάσουν. Εννοείται, θα έχουμε και μερικές εκπλήξεις, δεν θα σας πω τώρα, για να υπάρχει κίνητρο να έρθουν οι συμπολίτες. Η έκθεσή μας θα ξεκινήσει γύρω στις 10 με 11 και θα τελειώνει στις 8, 9, 10 ανάλογα με την προσέλευση του κόσμου για 2 μέρες. Οι ημερομηνίες συγκεκριμένα? 3 και 4 Οκτωβρίου στην κεντρική πλατεία της Κομοτηνής. Ελπίζουμε σύμμαχός μας να είναι ο καιρός για να μπορέσουμε να έχουμε προσέλευση κοινού. Και μέσα από τα λεγόμενά σας και βέβαια και από τα ποσοστά, τα στατιστικά από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, το μέλι άριστης ποιότητας, όπως είπατε, στην περιοχή μας, είναι ένας καλός λόγος για να διαφημίζει την περιοχή μας. Θεωρούμε ότι η Κομοτηνή έχει πάρα πολλά καλά. Έχει και το σοτζούκ λουκούμ, έχει και το γκαφέ της, αλλά έχει και τα άλλα πράγματα που δεν τα έχει αναδείξει ακόμα. Ένα από αυτά είναι το ανθόμελό της.
Μέσα λοιπόν... Στόχος σας να προωθήσουμε αυτό το καλό προϊόν. Στόχος μας μακροπρόθεσμος, θα πάμε βήμα-βήμα, είναι να δημιουργήσουμε μέσα από το Σύλλογο, να δημιουργήσουμε και ομάδες παραγωγών, γιατί μέσα από το θεσμικό πλαίσιο το ευρωπαϊκό υπάρχουν πάρα πολλές επιδοτήσεις, ώστε όσοι είναι δραστήριοι και επιθυμούν να κάνουν το επόμενο βήμα, να το κάνουν και να μπορέσουν να έχουν εξαγωγικό χαρακτήρα. Πιστεύουμε ότι ο νομός Ροδόπης μπορεί να φιλοξενήσει πάρα πολλούς μελισσοκόμους. Αυτό να μην το εκλάβουν βέβαια ως μήνυμα και οι ξένοι και έρχονται εδώ. Έχει την δυνατότητα να θρέψει αρκετά μελίσια, αλλά θα πρέπει να το κάνουμε, ό,τι κάνουμε, να το κάνουμε σωστά. Δηλαδή, όχι παίρνω 10 κυψέλες και λέω ότι είμαι μελισσοκόμος. Θα πρέπει να γίνει επαγγελματίας μελισσοκόμος. Αυτό έχει και κάποια δύσκολα θέματα. Θα πρέπει να ασχοληθεί εντατικά, να κουραστεί, να μορφωθεί, να επιμορφωθεί, να παρακολουθεί και μετά όλα θα το αποδώσουν καρπούς. Ενθαρρυντικά είναι όμως τα μηνύματα, γιατί γράφονται στο σύλλογό σας και νέοι. Ναι, σήμερα το πρωί γράψαμε ακόμα ένα νέο μέλος, ο οποίος είναι γύρω στα 38 χρονών, οπότε αυτό μας κάνει χαρούμενους. Πολύ ωραία, και να τονίσουμε ότι τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν υπάρχει στέγη για το σύλλογο προς το παρόν. Ελπίζουμε να λυθεί βέβαια. Ελπίζουμε, αν υπάρχει κανένας συμπολίτης μας που δεν χρειάζεται κάποιο κτίσμα του, σε όποια κατάσταση και να είναι, αν μπορεί να μας το παραχωρήσει, θα το είμαστε ευγνώμονες. Πολύ ωραία. Θα σας συναντήσουμε στην κεντρική πλατεία. Είναι καλεσμένοι όλοι οι συμπολίτες μας, μικροί και μεγάλοι, να γευτούν τις υπέροχες γεύσεις των μελιών. Θα υπάρχει μεγάλη ποικιλία μελιών και μαζί με τα μέλια θα υπάρχουν και άλλα πράγματα που συνοδεύουν τα μέλια. Είστε όλοι προσκεκλημένοι. Οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις 3 και 4 Οκτωβρίου στην κεντρική πλατεία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε. Yes. Πολλά είναι τα σπίτια, οι οικοδομές αλλά και οι ταράξεις